Α, ξεκινάμε. Φωτογραφία. Και ξεκινάμε, ναι. Βίντεο. Μετά από 15 χρόνια απουσίας. 27 εγώ. 27 το 14, ναι, από το 2002 που ξαναβγήκα για λίγο. Εσύ πόσα? 27, εγώ έχω από το 2001. Ναι, έβγαινες μέχρι το 1. Έβγαινε μέχρι το 1. Μεσαία. Μεσαία, FM, όχι μεσαία. Ωραία, αυτό είναι το μηχάνημα. Πρόσωψη πήρες εδώ τέτοια. Αυτός είναι ο Duplex. Κάτσε να ανοίξουμε. 35. Τροφοδοσία. Λοιπόν, ανοίγει τα λάντωσε τώρα. Και το μηχάνημα. Πάμε τα λάντωσε. Άνοιξε δυνατά ψάκι. Γιατί Τέρμα. πιο καθαρή τα λάντωσε βγάζει και... Τέρμα είναι. Πεντακάθαρα. Σήμα, δείχνει το σήμα, Να δω. Αυτή είναι. Ωραία. Αυτή είναι η αρμονική τώρα, δεν ξέρω. Μα τόσες μονάδες αποκλείεται η αρμονική. Οπότε είμαστε πρέπει να Εσύ είμαστε θα κάνεις, κεντρικοί. άμα είσαι μόνος σου και τα κάνεις, θα το πατάς προς τα κάτω αυτό για να σφίγγει, κατάλαβες. Εδώ είναι καλλιελές. Ναι. Για να του κάνουμε όλη την περιστροφή. Αυτή είναι, αυτή είναι. Σώχησε τι άλλες. Όχι. Είναι πολύ σκληρό. Εκείνη ήταν. Ούτε δύο μονάδες φέρνει υπομουτινή. Εδώ είμαστε. Όχι. Εδώ. Εδώ είμαστε. Εδώ. 3,8. Ποιος είναι κανένα ρεζάκι άμα πιάσουμε. Τι συγχρόντα είμαστε. Γύρω στα 1700. Ακριβώς δεν μπορώ να σου πω. Λοιπόν, πάρε το σάκι τώρα. Τώρα μπαίνει η κεραία. Πού να τη βάλω τώρα. 20. Όλο το